Διονύση, πάτε αυτό και πέρα στα σκουπίδια. Δώσε πριν. Εγώ πήρα για τέλεια. Διονύση. Όχι από μένα. Διονύση. Δεν θα πάρεις από μένα, γιατί εγώ πάρει ένα παιδί. Διονύση. Γεια Μιχάλη. Hello. Γεια σου Μιχάλη, ο Περατέρ. Μεγάλε. How are you? Πώς πάει? Ξεθυμήθηκα ρε, διαβάζω για τον Ορφέα τελευταία. Διαβάζω για τα ορφικά και λέω πού είσαι. Α, οκ. Και λέω πού είναι, λέω ο Μιχάλης, έχω μάθει ότι ασχολείσαι με το αρχιτεκτονικό. Ναι, πολύ ομολόγο. Έως αρκετά. Έως αρκετά. Λες, ασχολούσαι πολύ, λέω έως αρκετά. Πήρα ένα έργο, Ναι. το Απόλλων 18 σε DVD. Επειδή τώρα πέθανε ο Μίλαν και το πήρα το έργο, είναι καινούργιο του 2009. Είναι η τελευταία αποστολή στο φεγγάρι. Μπράβο. Το οποίο βλέπει τι έγινε, υποτίθεται στην ντοκιμαντέρ. Αλλά το βασικό είναι δημιουργεί ερωτήματα για ποιο λόγο δεν ξαναπήγαν αυτοί επάνω. Καλό. Θα να το δω αυτό. Η δικαιολογία της τέτοιας στην NASA είναι ότι δεν έχει νόημα να ανακαλύψουν για ναι. Και μπήκα μετά στο τέτοιο και έψαχνα και έχει δώσει απάντηση ο Θεάς από το 11.000 τόσο π.Χ. Μάλιστα. Ποια είναι η τέτοια και οι ιστορίες και λένε ότι ο Παγόρας στην ουσία ότι αυτά διάβασε. Και λένε ότι αυτά διάβαζε ο Πυθαγόρας και μετά πήρανε και ο Σοκράτης που το παραδείγματος και άλλοι και ιστορίες. Και γράφει για τη Σελήνη ότι είναι χίλιο τέτοιο. Γράφει ότι οι αρκάδες έχουν έρθει από τη Σελήνη, γι' αυτό λέγονται και Σελάνες και κάτι τέτοιο. Μπράβο. Και έλεγα μια μέρα τώρα γιατί είναι εδώ η αδερφή του Πεθερούμου, λέω έτσι τέτοια ιστορίες. Και της έλεγα ότι έχω μια βίδα και της έδειξα στην μπάλα που είχα μια ομάδα. Μετά ήμουν στο Πολυτεχνείο, την οποία την έλεγα Σύριο. Ναι. Εντάξει, εγώ από Χατζηδάκη με μένα, αλλά ο Χατζηδάκης είναι μεγάλη που εντάξει, ναι. Μπράβο. Η οποία τα έχει πει όλα αυτά ο Θέας του. Δεν έχει ψιλοδιαβάσει, εγώ ψιλοκοίταγα δεξιά αριστερά. Ναι, σωστό. Α, εντάξει, ωραία. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ασχολούμαι λίγο. Βασικά ασχολούμαι γενικά με την αρχαία Ελλάδα, γιατί μετά από πολλή αναζήτηση ανακάλυψα ότι τα έχουμε μπροστά στα πόδια μας, όλα τις απαντήσεις στα ερωτήματα. Τώρα εδώ έχουμε τον Γιωργάκη, ο Γιωργάκης μας έχει γαμίσει τα τόπορφα για τα επόμενα 50 χρόνια. Σου έχω και τέτοια.
Σου έχω και τέτοια λέω άμα θες. Δεν έχουν ξαναγίνει αυτά. Όχι ότι έχουν ξαναγίνει. Γιατί ο φίλος μας εγώ διάβασα μια συνέντευξη του Παπαδόπουλου αυτού που πήγε στο Τελικό Συνταγό και πάει Σάλτε. Ναι. Ο οποίος λέει ότι πήγα και βρήκα σκληρά. Γιατί εκεί, με το που πήγα εκεί, με το που ακούνε Έλληνας, μας θεωρούν από τεμπέληδες μέχρι οτιδήποτε άλλο. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Το έλεγε ο Πανίτσης στο σχολείο και έλεγε εάν τα καταφέρανε αυτά με τις δημιουργικές στατιστικές και με τις μαλακίες που έλεγε ο Γοδάκης τα κατάφερα αυτά τα πράγματα, να μας ξαναγυρίσει στο επίπεδο Ναι. των Κανάκε, ο Λινίσιος λένε ο Καρίτσης, λέει Κανάκε, τεμπέληδες. Τέτοια μπράβο, λέει είμαστε πολύ ωραίοι. Γιατί ψέματα είναι. Και η αλήθεια είναι ότι όντως έχουμε αυτό το όνομα και τα βλέπω και εδώ ποιοι μας λένε τι. Αλλά όχι, όταν λέω ότι σου έχω και για τον Γιωργάκη σου έχω όλες αυτές τις θεωρίες αν θες συνωμοσίας όπως τις λένε. Ο άνθρωπος δεν είναι απλά, δεν είναι θέμα ανικανότητας, είναι και λίγο ποιόνι ο κύριος. Πώς να το κάνουμε. Ναι, μα είναι το ιδανικό ποιόνι. Ακριβώς. Ναι, αλλά το θέμα δεν είναι ότι αυτοί τον βάλανε και τον βάλανε. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος τον ψήφισε όμως. Και εγώ τα έχω να αφήσουμε μαλάκια. Αυτό ήταν... Εγώ δεν τα έχω με το... Εγώ τα έχω με τους μαλάκια που ψήφισαν. Έχω και πολλούς στην οικογένειά μου. Και πάρα πολλούς. Αυτό θέλει πολύ μεγάλη ζάχη. Τα έχουμε ψηφίσαμε, δεν τα έχουμε κανάλουν και μάλιστα γιατί εγώ όταν είχα πληρώσει με το μπούστο του χαζό που δεν με κλείσει μέχρι και την πίσω πατέρα μου και εγώ δηλαδή. Γιατί εγώ στα χέρια πήγα στην Καβάλα, στα χέρια μου πήγα στην Καβάλα, να τους βλέπω, μου λέγανε μαλακίες. Γιατί τώρα ο άλλος δεν θα κάνει και μια διαφορετική. Πάρα πολιτικός μπορεί να κάνει και κάτι διαφορετικό για τις συνθήκες που θα γράψει ο άλλος. Στον αλήθεια. Αλλά το θέμα είναι ότι καταδικάσαν την Ελλάδα για όλη αυτή την ιστορία. Κάτι τώρα. Νομίζω ότι πήγαμε στην Ελλάδα. Η Ελλάδα άφησε να δει τώρα. Υπάρχει μια ιστορία αγαπημένη η οποία είναι πάρα πολύ απλή. Οι Έλληνες είναι ή προφανώς είναι και ίδιοι, είναι ρουφιάνοι. Γιατί όταν ο πατέρας του Παπακοσταντίνου έχει πάρει από τους Γερμανούς τη ΔΕΙΤ, το Λεμαΐδα, και εσύ τον κάνεις συγκεκριμένο, σημαίνει ότι εγώ όταν εγώ λοιπόν τον έβρισα, μου έλεγα γιατί τον βρίσκω. Δεν τον βρίσκω γιατί θυμάω τον πατέρα μου που πήγε με τα πόδια στην Αλβανία. Σπύρο. Σπύρο, πες να τα μαζέψει όλα, τώρα. Αν μη τι άλλο έχουν έρθει με φάνε εδώ πέρα. Και έχουν ψήφο. Διονύση, μάζεψε τα όλα αυτά. Μάζεψε τα τώρα γρήγορα στη σακούλα μέσα. Θα παλαβούς μπάλους. Δεν μ' άκουσαν άλλα. Σου λέω να παίξει με δύο αμυντικά χάφη, δεν με καταλαβαίνω. Είπα να παίξει από την αρχή κλειστά. Και τους βλέπω τώρα ήταν τρεις αραγμένοι στην επίθεση. Τι περιμένει να κάνει. Ο φουφτός. Νωρίς το φάγαμε. 10 λεπτά. Έλα ρε μαλάκα που μπήκε τη φάση ρε μαλάκα. Πέξε κοντά να πει. Πάρ' την μπάλα Ευθύμη, πάρ' την μπάλα από μέσα από το γήπεδο. Μην παίζετε ένα στο γήπεδο. Ευθύμη! Διονύση!
Κάτσε να σφάει. Τώρα δώσω την μπάλα μέσα. Η μαλαδιά κάνει δύο σούτ προηγουμένως. Δεν πάει κανένας πάθη στην περιοχή. Έχω κάτι ρολόγια με ασύρματο. Δεν έχω σκεφτεί να το έχουμε. Γκολ! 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 Μπράβο ρε! Μπράβο! Κρίς. Μπράβο ρε! Μπράβο! Ναι. Τι ώρα φωνάζω ρε! Τι να πω και πού να πει Δεν είναι ωραίο παιχτάκι όμως αυτός. Τι? Είναι ωραίο παιχτάκι. Αυτός πραγματικά αν είχε... Τι να πάει πάνω στο 10 ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα πάνω στο 10. Τον έβαλε και αυτή για να παίξει γραμμή ρε. Tim, μάλιστα και την μπάλα σου, πού έχεις την μπάλα σου. Καλά. Πω, γαζέλα είναι ο τύπος αυτός. Ρε Νικά, έλα εδώ. Στείλε βοηθό γρήγορα. Στείλε βοηθό. Αγγελιοφόρο. Ο πατέρας να βάλει έναν πάνω στο 10 τώρα. Ένα παίκτη πάνω στο 10, πήγαινε κατευθείαν, πήγαινε γρήγορα. Πες του πατέρα σου, ένα πάνω στο 10. Ένα πάνω στο 10. Διονύση, πάρε αυτό το τέτοιο, πετάξτε το στα σκουπίδια. Αυτό πετάξτε, να το εκεί. Ωραία, παίξε, κάνω τι θέλεις. Τι πάει από εκεί, εδώ ήταν και δεν να πάει γύρω πάλι και κάτω. Ρε φίλοι, εσύ, όχι μέσα στο γήπεδο ρε, τώρα παίξε ρε. Όχι εδώ, όχι. Διονύση, εκεί πήγαινε. Σταμάτησε, πήγε από εκεί, σταμάτησε. Έτσι παίξτε, έτσι. Δεν παίζουνε. Πάνε γρήγορα στην μπάλα αυτή. Ναι. Στην μπάλα. Μπράβο. Μια κόντρα εκεί. Μενάκια δεν πήγες, Και πας να τελειώσει ο αγώνας, δεν σου είπα να βάλει ένα παίκτη και πας στο 10. Τώρα, κοιμάτα, άμα σου λέω κάτι, μου λέω εσύ. Δεν πήγαμε με τα πόδια να πούμε και πήγαμε την κουβέντα. Δεν διανοούμαστε να μην πάμε. Αυτό τώρα. Για να δούμε πού πατάς στη μένα. Time. Μπράβο. Όχι.
πάει ένα αντίπαλο που κάνει μια πάσα και να σου πάρει κατευθείαν. Το πάει με τη μία μέσα, αρέσει το πλατινί τώρα, έτσι. Στην πίσω γωνία στο δοκάρι. Καλιτζάκης. Έτσι το λέγανε, Καλιτζάκη το λέγανε εκείνο το... Τώρα παίζει, του έχει κολλήσει μαλακία του Ζάκ και παίζει 4-3-3. Του έχει κολλήσει, έβαλε ξανά, έβγαλε το 7 και έβαλε το 5 να παίξει γραμμή και έβαλε 5 πάνω στη γραμμή. Μα το βλέπω στο πρωτόκολλο να παίξει να είναι πάνω στο 10. Να μην ακουμπήσουν τη διοικητή και άλλη θα πάει ο αγώνα. Το βλέπω πλημμύρα, έτσι. Γκολ, πολλά ρε μεγάλη. Άντε σιγά λίγα. Σε κοιτάει μια ώρα ρε μεγάλη, και είσαι και γρήγορα. Προηγούμενος αγώνας πόσο ήρθε ρε? Δεν ήμουνα, δεν είχα έρθει. Ήρθα 8 παρά 10. Άντε να παίξετε μαζί ρε team. Για κοίτα ρε team, κάντε έτσι κάμου και άδει ρε. Γεννήσει, τι είναι αυτό εκεί? Εδώ. Κοίτα, έχω 5 ρε. Πούντα τώρα, τα έχασες όλα, να σου πω. Δεν πάει και πάνω του κανένας. Είναι μοναχός, έχει κάνει όλες τις φάσεις, δεν πάει κανένας. Φέρτα εδώ, τα έχεις κάσει όλα. Όλα τα έχεις κάσει. Σπυρό, έχει ανοίξει σακούλα και την πετάει γύρω-γύρω και του έχουν πέσει όλα σχεδόν. Για έλεξε εδώ, είναι όλα. Εδώ, κοίτα εδώ. Για δες τι. Δεν κατάλαβα καλά, η μπάλα τον βαγονεί. Μια άλλη φορά που λες παίζανε εδώ, παίζανε στο γήπεδο αυτό εδώ, από το πίσω μας παίζανε οι Razorbacks και εδώ πέρα παίζανε ένα μεικτό ποτάθλημα ωραία η Γορίτσα. Και λέω, ωραία πούστη, πάλι τα ίδια ρε μαλάκα, πάλι τα ίδια ρε, πάλι τα ίδια ρε, πάλι τα ίδια ρε. Γλυκός γλύστης. Πάλι τα ίδια ρε. Ρε Μίνα, σου έχω πει 100 φορές πήγαινε πέρα της γάμψου πατέρας και πες να βάλει να το πάει στο 10. Αυτά είναι το Αλφα και το Ωμέγα. Εμείς εδώ παίξε εδώ.
Δεν παίζει, η ομάδα του παίζει. Η ομάδα του Ζάκη είναι. Τι είναι? Οι Ρέμπελοι. Ρέμπελοι. Πώς μπορείς να φύγει εδώ? Η ομάδα του Ζάκ μ' αρέσει όλους, αλλά το Ζάκ το 10. Ποιος παίξει το αρέσει? Όλοι, αλλά ξέρω το Ζάκ το 10. Το Ζαχαρία. Ποιος είναι το 10 του Ζαχαρία του? Α, αυτό το παιδί πρώτη φορά τον βλέπω. Εμένα το 4. Νάνο. Εμένα το 4. Νάνο. Εμένα το 4. Καλώς είναι Στάκη. Το 10 και το 11 ήταν καλή του Ζαχαρία. Ο 10. Το 10. 5 κόβι βόλτες μέσα στο γήπεδο, αυτός είναι τουρίστας σε 5. Α, το 5 ναι, το 5. Σήμερα τον βλέπω, δεν το ξαναδεί αυτό να είναι. Και δεν το θυμάμαι. Είναι τουρίστας. Αυτός έχει μπει μέσα και ήρθε εδώ πέρα να κάνει βόλτες. Και το 4 είναι καλούτσικος. Και το 4 είναι καλός. Καλούτσικος, έτσι My επιτελικό. favorite kite is number 11. To Zaharia. In Zaharia, in Zak's team. That's my favorite player. Μαμά, δεν θέλω άλλο. Από ό,τι ξέρεις στη ζωή, όλοι χρειάζονται. Αλλά το θέμα είναι ο καθένας να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Αυτό το είχα ανακαλύψει στο σχολείο. Που δεν ήμουν πολύ καλός παίκτης. Τι θέλεις? Μην ψάχνεις πράγματα που δεν πρέπει. Ναι. Είναι δυνατόν να είναι εκεί το νερό? Πού είναι το νερό κάθε φορά? Δηλαδή αυτός δεν φτάνει με το μοτικό του και την μπάλα τη δίνει με τη μία, δηλαδή δεν προλαβαίνει να κάνει κάτι τέτοιο τη μία. Δεν γυρνάει και πίσω. Hit me up here. Hit the ball up here. Σε ποιον το λέγει αυτό ο Ιωαννίδης? Στο Λιμπερίδη και το Φιλίππο τους φυλάκωσαν. Στους χαστούκια. Πήγαινε, έπαιρνε τα αιμάτια και τους έβαλε κατά κέφαλο. Πάνω στον κόσμο όλο. Καλά. Δηλαδή τι θέλει να κάνει, τι να τους το πείλα, τους το πει γενικά. Δηλαδή άμα έχεις Γκάλι και Γιαννάκη δηλαδή, δεν το παίξει, ακόμα σε καλό, ναι. Περίμενε. Εδώ, πάτε 5. Πάτε 5, γιατί το έχει μέσα δεν καταλάβω. Εγώ θα παίζαμε 10 παίκτες, παίρνει και την μπάλα, του δίνει και την μπάλα. Του δίνει και την μπάλα. Δεν ξέρει να πάει, κάνει και να πάρει την μπάλα. Δεν ήταν. Ναι, δεν ήταν. Δεν ήταν. Δεν ήταν. Όχι. Το έχω δει στην κάνα. Λάσμπαν! Δεν ήταν ρε μεγάλε. Θυμάται ρε μαλάκα το πάντως, τον έχει πάρει μέσα ρε. Πού είναι ο Ζαχαρίας? Είναι απέναντι με την ομάδα. Τώρα το μηνάρε ρε, είναι αυτό. Είναι απέναντι. Με το πράσινο μπλούζα που είναι στο μπροστά. Και φωνάζει. Στους παίκτες. Να δεις πως που το πήρα θα Να το δούμε για αυτό παιδιά ότι θα πάρει την μπάλα το 5 και να δει κι άλλο στον κόσμο. Κέλυσε το κόρνερ όμως, εντάξει. He says my
What's he do? Και εδώ τις μαλακίες τώρα, ξέρεις, να μην κάνεις σμακ τα παιδιά και να μην κάνεις σμακ τα παιδιά, μας έχουν καλεί στα παπάρια. Τι να τα κάνεις τα παιδιά? Σμακ, να μην τα χτυπάς. Να βαράς και δες όχι σμακ. Σμακ. Ναι, σμακ. You kick the ball on his face. Πέρασε το 14 τώρα από αριστερά που είναι πύραυλος αυτός, έτσι. Καλά κλασσά. Και πήγε το 10, πήγε στη μέση. Ναι, τον έφτασε κιόλας. Είναι μπρίγκερ. Καλά. Σώθηκε σου, άγγισε την μπάλα στο πόδι, σώθηκε. Σώθηκε σου. Είναι... Ευτυχώς. Για ψηλός κιόλας δηλαδή είναι καλός. Εδώ, το παλικάρι είναι ψηλό. Αν να κάνεις το ένα αντίον ενός κι άλλος είναι γρήγορος, δεν θα πάρεις την μπάλα. Το δεκάρι που είναι ο ψηλός ο δικός, τον έβγαλε αλλαγή. Το 10 πήγε προς ασυντεφόρ. Και πέρασε το 14, το πέρασε από τη θέση να που είναι σαν πύραυλος. Τι να παίξει τώρα, κατέβα από τον πες από το κάτω εδώ και ναι, έλατε, καλά σας λέω. Κατεβείτε κάτω. Θα τα φάτε και να τούμπα είναι ακόμα. Έλατε. Οπ, κάρτα είναι αυτό, κάρτα είναι αυτό. Yes, well, I'm a boss of this too. Yes, I am. I'm a boss. Εδώ μέχρι και το τέτοιο που λέει, διάβαζα το λένε. Τώρα διάβαζα στο ίντερνετ, μέχρι ο Μπάγεβιτς που μας είχε ζαλίσει τα παπάρια με τα στήματα, έπαιξε με το Ατρόμητο, είχε αλλάξει και το παίζει 4-2-3-1. Μάλιστα. Μέχρι ο Μπάγεβιτς δηλαδή, τώρα που είναι και 70 χρόνια του σαν 65-70 που σαν. Ο Μπάγεβιτς είναι σαν Ατρόμητο. Έχω χάσει επεισόδια. Έχω χάσει επεισόδια. Οι άλλοι προσπαθούν να παίξουν με 4-3-3. Τρεις παίκτες δηλαδή, παίζει άλλους με 5 στο κέντρο και παίξει με 3 και θα τους αντιμετωπίσει. Θα τους αντιμετωπίσει δηλαδή, καταλάβει. Βλέπω αυτό. Πήγε και πάρα το 5 παιδιά, το ψέκει. Το ψέκει παιδιά, το ψέκει και τι έκανε, έχασε την μπάλα και πήγε από εδώ και πήγε από εκεί μόνος του. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα, τι τον βάζει. Και κλάτα, έμεινε εκεί. Έμεινε εκεί. Ποιος είναι, αυτός νομίζω είναι ο Πλατινίος. Ο Πλατινί ξέρεις που ήταν η Εθνική Γαλλία σε εκείνα για παστόνι και ο Πλατινί στα γεράματα. Σιγά μου μαρτάρε. Δεν τον ακουμπήσαμε εμείς, έτσι. I'm gonna tell him you hit me on the eye right now. It's him! It's him! Did you know what? I was trying to get the ball, you hit me on the eye.
Το καλύτερο γκολ το έχει κάνει ο προπονητής των άλλων και έβαλε το 10ο, έβαλε το δεύτερο καθίστος. Για η μπάλα στο μέτρο, παιδιά. Για η μπάλα στο μέτρο. Ευτυχώς που ο τέτοιος ο αρχηγός δεν καταλαβαίνει από πολλά, την τραβάει μια και πάει στο διάλογο. Εγώ δεν θα γνωρίζω όλες τις μονές. Βλέπω το Παπαδόσα, τον βλέπουμε το θέμα άσχετο τελείως. Και κάτι. Ένα. Βλέπω το διαιτητή, τον τρώει κόλλος και εσύ. Βλέπω και αυτός που ήρθα πάνω εδώ, τις πήρες και τα δύο, τον βλέπω τον τρώει κόλλος στο διαιτητή. Η πλάκα είναι ότι είναι συμμαθητές από ό,τι ξέρω γενικώς. Αυτό εδώ πιτσιρίκι εδώ είναι συμμαθητής με αυτούς εδώ πέρα, ο διαιτητής. Και έχω ακούσει πολλές φορές και το λέει και ο Ζάχαρης, του λένε θα τα πούμε στο σχολείο μεγάλε. Τίποτα. Σώθηκε ο τέτοιος, σώθηκε ο Ζαχαρίας από τη μαλακία του προπονητή των άλλων να βάλει το 10ο. Έγινε. Μπαρί να φάγανε να τρώγαμε γκολ. Εντάξει. Ο διαιτητής έχει βολέψει μια-δυο παιχνίδια. Έχει αποβάλει. Βάλανε γκολ. Το πιάσαμε. Πιάσαμε.
Ο τερματοφύλακας έκανε φάουλ τον ημιτό. Ο τερματοφύλακας έκανε φάουλ. Ο τερματοφύλακας πήγε πάση μπάλα από τα χέρια του γιατί έκανε φάουλ. Όχι, αυτό είναι τα χέρια. Και με τα πόδια. Όλα τώρα. Όλοι ρίξαμε δύο. Εγώ ένα. Εγώ παθά. Ρίξα. Ναι, για το shot. Jij vervolgt. Why did chase back? Jack, give it up! Go, Jack, come on! All right, that's all right, Jack. The long one. Yes. Go, Paul! Go! Nice, Jack! Nice, Jack! Wonderful! Τι στο μορφή μου. Μένω ζητημένες στο πίνο. Smashing, Zach. Απλά δεν μπορούσε να πετάξει. Βρήκα όλα αυτά. Να έπαιρνες εσύ βρήκα. Μόνο εσύ μανιέτα. Ούτε βρήκα. Σε τσιραγεί. Paul, one more effort. Yes, είναι αυτό και απ' την λίγο. Αυτό είναι όμως λίγο. Oh. Τώρα θυμάμαι. Θα είπα ότι ούτε μετά. Την κάναμε special μου μέρα. He's the big fella. Γιατί. I can see you now. Honestly, was there a late Nice up, please. Okay, big. Want to change.
Kempy. Peter's never prosper. All right. Your book says you've got to go that way, son. 9 minutes back. Kempy. Bob! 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 Go in! Go in! Shane! Well done, big fella. Come on, Rebels, let's keep it tight. Go! Pressing! Go! Press on the ball! Play the ball, Rebels. Run it! Press the ball! Back in, Jack! Good! Go, Paul! Go, Paul! Win it! Nice, James. Yeah, in there. Go, Chrissy! Nice! Go hard, don't push. Go fast to the ball. Jake, get closer! Go on, James. Get in there, James. Jack in there! Jack in there, go! Mark on! Mark on! Go, Jackie! Get him!
Both of you. Oh, you should have been. Oh, Jane! It's all right. Well done. Keep going, boys. Play it. Don't wait for it. Go, Jack. Go, Jack. Ah, Jack. Go to him. Come on, Iz. Spray it down the side. Oh, get in behind, you got it. That's all right, Paul. Come on, Paul, 2 minutes. Come on, Paul. Back, Paul. On the deck. Press the boat! Come on! Οι άλλοι. Δεν ξέρω ποιοι, δεν ξέρω το σκορ. Δεν ξέρω το σκορ. Bayern! Go, Paul! Zach! You got drop! You're a legend, James. James, go in. Let's get ahead on it, Jake. Let's get ahead on it. Look behind you, Jake. Jake, look behind you. No. Who's up front? Two of you up front. Well done, Zach. Yeah, where is he? Where the hell is he? Fine.